Άντε. Ναι, το πρώτο ναι, δεν ήταν για το χαβά, αλλά πρέπει από πίσω και κάτι οικολογικό, ας πούμε, γιατί υπάρχει το πρόβλημα αυτό με τη μόλις, το έχει μοσύνη. Εγώ έχω πάει δηλαδή σε αρκετά μέρη και πάντα έχω συναντήσει. Πράγματα βέβαια οι Ευρωπαίοι το βλέπουν. Και το διαπομόνιστε. Πιστεύω ότι με το να διαπομονείς κάτι είναι ο καλύτερος τρόπος. Και μετά το ανεβάζει στο YouTube. Το ανέβασα στο YouTube πάλι με προτροπή του Σαββατού. Να πέσει. Του Τάπ, στην αρχή το είχαν άτομα τα οποία ασχολούνται με το YouTube και τα λοιπά. Μετά μου ήρθαν πάρα πολλά μηνύματα ότι θέλουμε κι άλλα βιντεάκια και τέτοια. Και αποφάσισα να κάνω ακόμα ένα. Και έκανα την κάστα. Και έτσι έφτασες στο like. Ναι. Και τώρα θα σε δω στους 10 μικρούς μύτης. Δεν ξέρω. Θα δείξει. Έλα. Εσύ έλα. Από πού δεν εξαρτάται. Αλήθεια. Μα άμα εξαρτώταν από μένα, εγώ θα το έκανα και άλλο. Μα εννοείται. Τώρα συγγνώμη. Θα το πάρω όλα στο Πώς μπορώ τώρα να πω και να πω έτσι. Άκη, εσύ που το ξέρεις. Εσύ θα ήθελες στην Ελλάδα και να κάνεις κάτι διαφορετικό και την οικολογία να πιο αυτό, το ξέρω, το like κάτι μια συνεργασία. Εγώ προσπαθώ.